Αν στο προηγούμενο βίντεο ένιωσες ότι κάτι έσπασε, όχι με θόρυβο αλλά αθόρυβα, σαν μια βεβαιότητα που απλώς έπαψε να στέκεται, τότε αυτό που ακολουθεί δεν έρχεται να σε καθησυχάσει. Δεν έρχεται να κλείσει το ρήγμα. Έρχεται για να το πάει λίγο πιο βαθιά. Γιατί αν η ελεύθερη βούληση δεν λειτουργεί όπως τη φανταζόμασταν, αν οι αποφάσεις μας δεν γεννιούνται τη στιγμή που τις συνειδητοποιούμε, τότε υπάρχει ένα επόμενο ερώτημα που δεν μπορούμε πια να αποφύγουμε. Πότε συμβαίνουν όλα αυτά? Όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Πού ακριβώς μέσα στο χρόνο βρίσκεται μία απόφαση? Και τι είναι τελικά αυτός ο χρόνος που θεωρούμε τόσο αυτονόητο, τόσο δεδομένο και τόσο σίγουρο? Έχεις μάθει να το νιώθεις σαν ροή, σαν κάτι που έρχεται από το παρελθόν, περνά από το παρόν και χάνεται στο μέλλον. Σαν ένα ποτάμι που σε παρασύρει, είτε το θέλεις είτε όχι. Γεννιέσαι, μεγαλώνεις, αλλάζεις, γυρνάς. Τα γεγονότα μοιάζουν να εμφανίζονται, να συμβαίνουν και ύστερα να εξαφανίζονται για πάντα, σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Αλλά τι θα γινόταν αν αυτή η αίσθηση δεν ήταν η πραγματικότητα? Τι θα γινόταν αν ο χρόνος δεν κυλά, αν τίποτα δεν έρχεται και τίποτα δεν φεύγει? Η ιδέα αυτή δεν είναι καινούρια. Είναι απλώς τόσο ενοχλητική που ο ανθρώπινος νους έμαθε να την προσπερνά, να την αντιμετωπίζει σαν φιλοσοφικό παιχνίδι, σαν αφηρημένη σκέψη χωρίς πραγματικές συνέπειες. Κι όμως, πριν από 2.500 χρόνια, ένας άνθρωπος τόλμησε να την πάρει απολύτως στα σοβαρά. Ο Παρμενίδης, όχι ως ποιητική μεταφορά, αλλά ως περιγραφή της ίδιας της πραγματικότητας. Τόλμησε να πει ότι η αλλαγή είναι ψευδαίσθηση, ότι το γίγνεσθε είναι λάθος τρόπος να βλέπουμε τον κόσμο, ότι αυτό που είναι ήδη πλήρες, ακίνητο, ολοκληρωμένο. Δεν έλεγε ότι δεν βλέπουμε αλλαγές. Δεν έλεγε ότι οι αισθήσεις μας λένε ψέματα χωρίς λόγο. Έλεγε κάτι πιο επικίνδυνο, ότι παρερμηνεύουμε αυτό που βλέπουμε, ότι μπερδεύουμε την εμπειρία με τη δομή της πραγματικότητας. Για αιώνες αυτή η ιδέα αντιμετωπίστηκε σαν φιλοσοφική ακρότητα, σαν νοητικό τέχνασμα, κάτι ενδιαφέρον για συζήτηση αλλά αποκομμένο από τον πραγματικό κόσμο. Μέχρι που πολύ αργότερα η φυσική άρχισε να πλησιάζει επικίνδυνα προς το ίδιο συμπέρασμα, όχι από φιλοσοφική τόλμη αλλά από μαθηματική αναγκαιότητα. Όταν ο Άλμπερτ Άινστάιν διατύπωσε τη θεωρία της σχετικότητας, κάτι θεμελιώδες άλλαξε. Ο χρόνος έπαψε να είναι απόλυτος. Δεν ήταν πια ένα παγκόσμιο ρολόι που χτυπά το ίδιο για όλους, παντού, πάντα. Άρχισε να εξαρτάται από την κίνηση, από τη βαρύτητα, από τη θέση του παρατηρητή. Δύο άνθρωποι μπορούν να διαφωνούν για το ποια γεγονότα συνέβησαν ταυτόχρονα και να έχουν και οι δύο δίκιο. Όχι επειδή μπερδεύτηκαν, αλλά επειδή ο ίδιος ο χρόνος δεν συμφωνεί με τον εαυτό του. Αυτό από μόνο του είναι ήδη παράξενο, αλλά το πιο ριζοσπαστικό συμπέρασμα ήρθε σχεδόν αθόρυβα. Αν δεν υπάρχει ένα παγκόσμιο παρόν, αν το τώρα δεν είναι το ίδιο για όλους, τότε τι σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Και κάπου εκεί γεννιέται μια εικόνα που στην αρχή μοιάζει αφηρημένη, σχεδόν ψυχρή, αλλά όσο την κοιτάς, τόσο σε κοιτάζει πίσω. Το σύμπαν ως μπλοκ, όχι ως ιστορία που γράφεται, αλλά ως σύνολο που υπάρχει ήδη. Σε αυτό που ονομάζουμε Block Universe, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον δεν είναι στάδια. Δεν είναι κεφάλαια που ανοίγουν και κλείνουν. Είναι τοπία. Το αύριο δεν έρχεται, υπάρχει ήδη. Το χθες δεν χάθηκε, είναι ακόμα εκεί. Και εσύ δεν προχωράς μέσα στο χρόνο. Βιώνεις ένα συγκεκριμένο σημείο αυτής της δομής. Όχι επειδή το διάλεξες, αλλά επειδή εκεί βρίσκεσαι. Και εδώ η σύνδεση με το προηγούμενο βίντεο γίνεται σχεδόν ανατριχιαστική. Αν οι αποφάσεις σου φαίνεται να έχουν πάρθει πριν τις συνειδητοποιήσεις, αν ο εγκέφαλος κινείται πριν το εγώ προλάβει να μιλήσει, τότε ίσως δεν πρόκειται για απλή χρονική καθυστέρηση. Ίσως δεν είναι θέμα ταχύτητας, ίσως είναι θέμα δομής. Ίσως οι αποφάσεις δεν γεννιούνται στο παρόν. Ίσως απλώς αποκαλύπτονται. Αυτό που ζεις ως τώρα δεν είναι το σημείο όπου δημιουργούνται τα γεγονότα. Είναι το σημείο όπου τα βιώνεις. Η αίσθηση ότι ο χρόνος περνά, ότι τα πράγματα κυλούν, ότι κάτι έρχεται και κάτι φεύγει μπορεί να μην είναι ιδιότητα του σύμπαντος.
Μπορεί να είναι η ιδιότητα της συνείδησης. Ο εγκέφαλος δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς αφήγηση. Παίρνει αισθήσεις, μνήμες, προσδοκίες και τις ράβει σε μια ιστορία. Και κάθε ιστορία χρειάζεται σειρά, πριν και μετά, αιτία και αποτέλεσμα. Έτσι γεννιέται η αίσθηση του χρόνου. Όχι επειδή ο χρόνος ρέει, αλλά επειδή εμείς δεν μπορούμε να σκεφτούμε αλλιώς. Σχεδόν ποτέ δεν ζεις πραγματικά στο παρόν. Ζεις λίγο στο παρελθόν με τη μορφή μνήμης και λίγο στο μέλλον με τη μορφή πρόβλεψης. Το τώρα είναι απλώς το λεπτό σημείο όπου αυτά τα δύο ακουμπούν. Και ίσως αυτό το σημείο δεν κινείται. Ίσως εμείς κινούμαστε μέσα σε κάτι που είναι ήδη εκεί. Αυτό αλλάζει ριζικά τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου. Δεν είσαι ένα όν που προχωρά μέσα στον χρόνο δημιουργώντας επιλογές. Είσαι ένα μοτίβο μέσα στον χρόνο. Ένα νήμα σε έναν ιστό που υπάρχει ήδη ολόκληρος. Και εδώ γεννιέται η μεγάλη αντίσταση. Αν το μέλλον υπάρχει ήδη, τότε τι νόημα έχουν οι προσπάθειες, οι στόχοι, οι αποφάσεις, γιατί να κάνεις οτιδήποτε? Η απάντηση είναι άβολη αλλά καθαρή. Γιατί αυτό που κάνεις είναι μέρος της δομής. Δεν είσαι έξω από το σύμπαν για να το χειριστείς. Είσαι μέσα του. Το ότι ένα γεγονός υπάρχει δεν σημαίνει ότι είναι αδιάφορο. Σημαίνει ότι έχει θέση. Και αυτή η θέση περιλαμβάνει τις πράξεις σου, τις σκέψεις σου, τις αγωνίες σου. Όχι ως ελεύθερες από κάθε αιτία, αλλά ως αναγκαία κομμάτια του συνόλου. Όταν πονάς, ο πόνος είναι πραγματικός. Όταν αγαπάς, η αγάπη είναι πραγματική. Όταν φοβάσαι, ο φόβος είναι πραγματικός. Το ότι αυτά τα γεγονότα δεν γεννιούνται τη στιγμή που τα βιώνεις δεν τα κάνει λιγότερο αληθινά. Σε αναγκάζει όμως να δεις τον εαυτό σου όχι ως κέντρο ελέγχου, αλλά ως σημείο εμπειρίας. Και ίσως αυτός να είναι ο ρόλος της συνείδησης. Όχι να αποφασίζει, αλλά να βιώνει. Να φωτίζει ένα συγκεκριμένο σημείο της πραγματικότητας. Να μετατρέπει ένα άχρονο σύνολο σε ζωντανή εμπειρία. Το σύμπαν χωρίς συνείδηση θα ήταν πλήρες, αλλά σκοτεινό. Η συνείδηση δεν το αλλάζει. Απλώς το φωτίζει. Κάπου εδώ ο χρόνος πάβει να είναι απλώς φυσική θεωρία και γίνεται υπαρξιακό πρόβλημα. Αν το μέλλον υπάρχει ήδη, τότε και ο θάνατος υπάρχει ήδη. Όχι ως απειλή που έρχεται, αλλά ως γεγονός που έχει θέση. Όπως έχει θέση η γέννησή σου, όπως έχει θέση αυτή η στιγμή που ακούς αυτά τα λόγια. Δεν είσαι επισκέπτης στο χρόνο. Είσαι μέρος του. Και αν αυτό σε τρομάζει, είναι φυσικό, γιατί σου αφαιρεί την ψευδαίσθηση του απόλυτου ελέγχου. Αλλά σου δίνει κάτι άλλο, πιο ήσυχο και πιο βαθύ. Τη δυνατότητα να σταματήσεις να παλεύεις με τη ροή και να αρχίσεις να παρατηρείς τη δομή. Ίσως δεν μπορείς να αλλάξεις το σύμπαν, αλλά μπορείς να το καταλάβεις. Και ίσως αυτή η κατανόηση είναι η μόνη μορφή ελευθερίας που υπήρξε ποτέ. Στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε για την ελεύθερη βούληση. Εδώ μιλήσαμε για το χρόνο. Στο επόμενο το ερώτημα γίνεται ακόμη πιο προσωπικό. Αν δεν ελέγχεις τις αποφάσεις σου και δεν κινείσαι μέσα στο χρόνο, τότε τι είναι αυτό που αποκαλείς εγώ? Αν αυτή η σκέψη σε έκανε να σταματήσεις για λίγο, τότε βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο. Αν θέλεις να συνεχίσουμε αυτή την εξερεύνηση, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι με ένα like ή μια εγγραφή. Όχι για τον αλγόριθμο, αλλά για να συνεχίσουμε να ανοίγουμε αυτές τις ρογμές μία τη φορά. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά και να μην σταματήσεις να σκέφτεσαι.